Θα ξεκινούσε ποτέ να ταξιδέψεις με το αμάξι σου στην εθνική οδό χωρίς βενζίνη? Προφανώς και όχι. Αν αυτό ισχύει, τότε πώς γίνεται να βγεις έξω στο ταξίδι της ζωής χωρίς αυτοπεποίθηση? Η αυτοπεποίθηση είναι το καύσιμο της ζωής σου. Κάνε like, κάνε subscribe, μοιράσου με τους φίλους σου και πάμε δυνατά. Λοιπόν, η αυτοπεποίθηση είναι το καύσιμο της ζωής σου. Η αυτοπεποίθηση είναι αυτή που θα σου δώσει όθηση. Είναι αυτή που θα σε βοηθήσει να κάνεις αυτό που φοβάσαι, αυτό που νομίζεις ότι δεν μπορείς. Είναι αυτό που θα κάνει το αδύνατο πραγματικό. Και ξέρεις τι, σε έναν κόσμο αβέβαιο αυτή την εποχή, σε έναν κόσμο ή σε μια ζωή, αν θέλεις, που κινείται συνέχεια προς το άγνωστο, εσύ δεν μπορεί να πηγαίνεις μέσα από την ασφάλεια που είναι το παλιό. Χρειάζεται να πατήσεις τα πόδια σου, να σταθείς πάνω και να φύγεις μπροστά με δύναμη. Τι χρειάζεται λοιπόν να κάνεις για να χτίσεις μια ισχυρή αυτοπεποίθηση και να μπορέσεις να απογειώσεις τη ζωή σου? Το νούμερο 1, χρειάζεται να θέσεις στόχους. Στόχους που να σε εμπνέουν, στόχους έξιμους. Αλλά πρόσεξε, οι στόχοι πρέπει να μην είναι μικροί, δηλαδή ο στόχος μου είναι να πληρώσω τη μου, ο στόχος μου είναι να τη βγάλω τέλος του μήνα. Ανιαρός βαρετός, δεν μου λέει τίποτα, κουράστηκες ήδη. Ακόμα και να το πετύχεις, δεν έχεις κάτι να... Δεν έχεις κάτι να πεις wow. Απ' την άλλη όμως, δεν βάλεις και ένα στόχο να κάνω τη γη να σταματήσει να κινείται. Έχονται άνθρωποι, ας πούμε, που βγάζουν 1.000 ευρώ, 3.000 ευρώ, 5.000 ευρώ και λένε θέλω 1 εκατομμύριο τον άλλο μήνα. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν ξέρω ποιος τα λέει, δεν γίνεται. Μα έχω ακούσει το μισθό. Δεν γίνεται. Χρειάζεται να έχεις και μια λογική εάν θες να προχωρήσεις. Εντάξει. Άρα λοιπόν χρειάζεται να βάζεις στόχους που να σε εμπνέουν, να μην είναι ούτε τεράστιοι ούτε μικροί. Και πάνω απ' όλα να πιστεύεις ότι αυτούς μπορεί να τους δημιουργήσεις. Γιατί ο στόχος θα σου δώσει κατεύθυνση, θα σου δώσει δύναμη, θα σου δώσει να ξέρεις που πατάς. Καλό είναι στην αρχή, ανάλογα το που βρίσκεται η αυτοπεποίθησή σου, να βάζεις τέτοιους στόχους που να μπορεί να τους πετυχαίνεις. Γιατί αυτό μέσα σου θα χτίσει μια συνήθεια το ότι εσύ μπορείς να τα καταφέρεις. Και ισχύει. Απλά χρειάζεται να το δεις και στην καθημερινότητά σου. Γι' αυτό λοιπόν, όταν εγώ πάω γυμναστήριο, δεν ξεκινάω με τα 300 κιλά. Ξεκινάω με τα 10 κιλά. Και σιγά σιγά χτίζω πάνω σε αυτό. Το επόμενο κομμάτι είναι να αναγνωρίζεις τις δυνατότητές σου. Υπάρχουν και εκείνοι άνθρωποι οι οποίοι είναι δεν μπορώ να κάνω τίποτα, και υπάρχουν άνθρωποι εγώ μπορώ να κάνω τα πάντα. Και δύο άνθρωποι είναι αλλού για αλλού. Χρειάζεται να ξέρεις ποιες είναι οι δυνατότητές σου, μέχρι πού σε παίρνει και πού όχι. Οι άνθρωποι που υπερεκτιμούν τις δυνατότητές τους δημιουργούν προβλήματα και ατυχήματα, και οι άνθρωποι που υποεκτιμούν τις δυνατότητές τους δημιουργούν πάλι προβλήματα και ατυχήματα στις ζωές τους. Άρα εσύ χρειάζεται να έχεις καθαρό μυαλό και να ξέρεις ποιες είναι οι δυνατότητές σου, μέχρι πού σε παίρνει, για να πάμε στο τρίτο κομμάτι, ώστε εάν χρειαστεί να δεις ποιες δεξιότητες χρειάζεται να αναπτύξεις ή ποιες δεξιότητες χρειάζεται να αποκτήσεις. Όταν πας και μιλάς με έναν άνθρωπο ή του δίνεις ένα feedback, συνήθως οι άνθρωποι το πρώτο πράγμα που προσπαθούν να κάνουν είναι να σε πείσουν ότι τα έχουν κάνει όλα σωστά. Ρε φίλε, ξεκόλα. Και λάθος να το έχεις κάνει, δεν πειράζει. Αν δεν έχει λειτουργήσει, δες τι χρειάζεται να κάνεις για να λειτουργήσει. Και στο τέλος της ημέρας δεν παίζει τόσο ρόλο να νιώθεις καλά, αλλά να πάρεις από τη ζωή σου αυτό που θέλεις και αξίζεις. Μην παρεξηγηθώ, είναι μεγάλη συζήτηση, κράτησε το και αν χρειαστεί κάποια στιγμή μπορούμε να το αναλύσουμε. Εντάξει. Αφού λοιπόν αναπτύξεις τις δεξιότητές σου, το επόμενο κομμάτι είναι να χτίσεις τη σκέψη σου. Αν παρατηρήσεις ο τρόπος που σκέφτεσαι είναι αρκετά ίδιος με τον τρόπο που σκέφτεται η μάνα σου, ο πατέρας σου, η κοινωνία, ο κοινωνικός προγραμματισμός. Γι' αυτό και λέμε υπάρχει η αμερικάνικη κουλτούρα, η αγγλική κουλτούρα, η ελληνική κουλτούρα. Δηλαδή τι σημαίνει κουλτούρα? Κάθε παιδί υιοθετεί πάνω κάτω τον τρόπο σκέψης της κοινωνίας του. Οι άνθρωποι που έχουν την τύχη, ή αν θέλεις δεν είναι ακριβώς τύχη, έχουν ταξιδέψει πολύ, βλέπεις ότι έχουν και ένα τελείως διαφορετικό mindset, το οποίο πάλι έχει επηρεαστεί μέσα από εκεί το οποίο προέρχονται. Άρα λοιπόν εσύ τι χρειάζεται να κάνεις? Χρειάζεται να χτίσεις και άλλον τρόπο σκέψης. Τώρα αυτό δεν σημαίνει ότι οπωσδήποτε πρέπει να απορρίψεις αυτό το οποίο κάνεις τώρα, αλλά αυτό που σημαίνει είναι ότι θέλεις να διευρύνεις αυτό το οποίο κάνεις τώρα. Ο άλλος τρόπος σκέψης, ο επιπλέον τρόπος σκέψης, θα σου δώσει μια τελείως διαφορετική οπτική και αντίληψη για τη ζωή, και αμέσως πράγματα που φοβόσουν, πράγματα που νόμιζες ή τα έχεις δαιμονοποιήσει, θα τα απομυθοποιήσεις, μπουπ, θα κάτσει και θα πατήσεις στα πόδια σου. Χρειάζεται να φροντίζεις το σώμα σου. Το έχω πει πόσες φορές και το ξαναλέω. Οι άνθρωποι νομίζουν ότι η ζωή και η συναισθηματική τους ευεξία εξαρτάται καθαρά από το μυαλό τους, και είναι τραγικό λάθος.
Θέλω να σου θυμίσω πως τις περισσότερες φορές δεν είναι θέμα ψυχολογίας, αλλά θέμα βιολογίας. Και η βιολογία, παύλα, η βιοχημία μας επηρεάζεται από πάρα πολλά άλλα πράγματα από αυτά που φανταζόμαστε και που ακούμε καθημερινά. Οπότε το να φροντίσεις το σώμα σου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τον ύπνο σου, τη διατροφή σου, την άσκησή σου, την αναπνοή σου και οτιδήποτε επηρεάζει άμεσα τη βιοχημία σου. Δεν συζητώ αλκοόλ, τσιγάρο και ούτω καθεξής. Η αυτοπεποίθηση είναι άρρηκτα συνδεμένη με το σώμα σου και γι' αυτό εάν θέλεις να έχεις αυτοπεποίθηση χρειάζεται να φροντίσεις το σώμα σου και το πνεύμα σου, κάτι που το έχουμε ξεχάσει σήμερα μας. Δηλαδή ασχολήσου με τα πολιτιστικά, ασχολήσου με το θέατρο, ασχολήσου με τη μουσική, ασχολήσου με τις τέχνες, πράγματα που προάγουν τα συναισθήματα, αναπτύσσουν τη φαντασία που λόγω της τεχνολογίας έχει αρχίσει να ευνοχίζεται γιατί δεν χρειάζεται. Κράτησε το αυτό. Και ο συνδυασμός όλων αυτών θα σε διευρύνει. Το έχω ξαναπεί αυτό που θα σου πω τώρα. Χρειάζεται να δημιουργήσεις ένα υποστηρικτικό περιβάλλον. Κάποιοι άνθρωποι έχουν την τύχη και έχουν ένα οικογενειακό καλό περιβάλλον ή ένα καλό φιλικό περιβάλλον. Κάποιοι άνθρωποι όχι. Εάν χρειαστεί, να θυμάσαι ότι πρέπει να δημιουργήσεις ένα περιβάλλον που θα είναι το λιμάνι σου. Αλλά πρόσεξε. Εάν θες να το βρεις, χρειάζεται να γίνεις και εσύ λιμάνι αυτού του περιβάλλοντος όταν το χρειάζεται. Υπάρχει στην Αγγλία ένα πολύ ωραίο ρητό που λέει, ξέρεις, για τις ομάδες, τις επιχειρηματικές, επαγγελματικές ομάδες, κάθε εβδομάδα πρέπει να κάνεις meeting και σου λέει εάν είσαι καλά, όχι, μάλλον αν δεν είσαι καλά, τότε χρειάζεται τη συνάντησή μας. Εάν είσαι καλά, τότε η συνάντησή μας χρειάζεται εσένα. Ο ένας με τον άλλο. Και αυτό είναι το οποίο έχουμε καταφέρει σε μια ομάδα VIP που αποκτούν πρόσβαση όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι αποκτούν πρόσβαση στα προγράμματα. Γιατί ξέρω ότι το περιβάλλον είναι πάρα πολύ σημαντικό και γι' αυτό τον λόγο έχω δημιουργήσει μια κοινότητα πολύ δυνατή, πολύ υποστηρικτική, που μέσα εκεί έχουν γίνει θαύματα. Ο ένας βοηθάει τον άλλον. Οπότε αυτό το οποίο κάνουμε το κάνουν επί 1000. Τέλειο. Γιατί μόνος σου η δυναμική σου είναι μεγάλη, αλλά πολλαπλασιάζεται γεωμετρικά όταν είσαι ανάμεσα σε ανθρώπους με το ίδιο mindset. Και μετά χρειάζεται να αναγνωρίσεις τι είναι αυτό που κρατάει την αυτοπεποίθησή σου σε χαμηλά επίπεδα. Χρειάζεται να ανακαλύψεις τις περιοριστικές σου πεποιθήσεις που δημιουργούν μια αίσθηση πραγματικότητας η οποία όμως δεν ισχύει. Τα περισσότερα πιστεύω που έχεις, που μπορεί να είναι μπορώ να κάνω αυτό, δεν μπορώ να κάνω αυτό, εφικτό είναι εκείνο, εφικτό δεν είναι το άλλο, οι περισσότερες από αυτές είναι περιοριστικές. Και όταν λέω περιοριστικές, τι εννοώ? Εννοώ ότι δεν σε προάγουν και δεν σε οδηγούν σε αυτή την κατάσταση την οποία θα ήθελες, αξίζεις και μπορείς να είσαι. Είναι πραγματικότητα όλα αυτά που πιστεύεις? Κάποια ναι, κάποια όχι. Από πού προήλθαν? Προήλθαν από το παρελθόν σου. Και πώς προήλθαν το παρελθόν σου? Μέσα από το οικογενειακό σου περιβάλλον, μέσα από την εκμόρφωσή σου, μέσα από τις εμπειρίες σου, μέσα από κάποια πράγματα που μπορεί να έχουν μια τυχαιότητα, δηλαδή μπορεί να είσαι μια εμπειρία σε μια στιγμή της ζωής σου που ήσουν ευάλωτος, οπότε την αντιλήφθηκες τελείως διαφορετικά σε σχέση με μια άλλη εμπειρία και ούτω καθεξής. Και εννοείται με την φυσιολογία και τη δομή του εγκεφάλου και όλου του συστήματος, που όλα αυτά καθορίζουν τελικά στο εδώ και τώρα τι συμβαίνει μέσα σου. Και αυτό, το τι συμβαίνει μέσα σου αυτή τη στιγμή, σε σχέση με τη ζωή, γιατί ξέρεις τι, κάποιοι λένε εγώ δεν έχω αυτοπεποίθηση. Γενικά αυτό δεν ισχύει, εγώ δεν έχω αυτοπεποίθηση ή εγώ έχω αυτοπεποίθηση. Εάν θα παρατηρήσεις, σε κάποια πράγματα έχεις αυτοπεποίθηση και σε κάποια άλλα δεν έχεις. Τώρα, σε αυτά που έχεις, μπράβο που έχεις και συγχαρητήρια και δες τι κάνεις και τα καταφέρνεις και νιώθεις τόσο δυνατός. Σε αυτά τα οποία δεν έχεις, πήγαινε να ανακαλύψεις και να αξιοποιήσεις όλα αυτά τα οποία σου είπα για να τα χτίσεις και να πας στο επόμενο επίπεδο. Κάνε like, subscribe, πάτσε το καμπανάκι, μοιράσου το με τους φίλους σου και γράψε από κάτω να ξέρω τι πιστεύεις, τι σκέφτεσαι, πώς νιώθεις και αν όλο αυτό σε βοηθάει και σου αρέσει το οποίο μοιράζομαι μαζί σου. Είσαι υπέροχος, να σε αγαπάς και να ζεις με πάθος.